Η μπάλα παραμένει στα χέρια των φιλοξενουμένων που έχουν 6 δευτερόλεπτα στη διάθεσή τους προκειμένου να ολοκληρώσουν την επίθεσή τους. Καρδιάνος τώρα για τον Κορονίδη. 5-4. Κορονίδης τελειώνει η επίθεση. Θα δώσει την μπάλα. Ο Γεωργής δεν καταφέρει να σουτάρει. Θα σουτάρει ο Ιαννός. Η επίθεση λογικά πρέπει να έχει τελειώσει όμως. Πρέπει να έχει τελειώσει τα 24 δευτερόλεπτα. Έχουμε παρατηρήσεις τώρα. Στον Κορονίδη φτάνει η αισίωση του 45. Η λογική λέει ότι πρόκειται για ρεκόρ καριέρας και βήματα τώρα από τον Αγγεψημαίδη. Νέο λάθος από τους γηπεδούχους. Και η λογική λέει ότι θα πάμε σε μια επίθεση από τον Άρη Κορονίδη. Αυτός παίρνει την μπάλα. Ο Κοντόπουλος για τον Δημητριάδη. Ο Κολούδης. Ο Κοντόπουλος. Θα δεχτεί και τον μπλοκ. Θα κλέψει τελικά την μπάλα Νησκώτης. Το forward του είναι ντρόπλακάδα. Όμορφη προσπάθεια από τον Κορονίδη. Θα πετύχει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Και έχω την εντύπωση ότι δόθηκε και αντιαθλητικό. «75-73». Και να που οι άστοχες βολές ίσως και να στοιχήσουν. Κορονίδης που έμεινε με τον Καμούρα. Εκεί πέρα έχει το πλεονέκτημα, είναι πιο κοντός και γρήγορος. Κορονίδης. Κορονίδης. Μέχρι μέσα, πάρει το φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι. Και ένα έμπερ. Τέταρτο ομαδικό για τον Ερήμητρο Πλακαδά. Από το πλάι μπάλα. Κορονίδης. Μέχρι μέσα, πάρει το φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι. Και ένα έμπερ. Τέταρτο ομαδικό για τον Ερήμητρο Πλακαδά. Από το πλάι μπάλα. Κορονίδης εκεί πέρα ρωτάει για ποιο λόγο δεν δόθηκαν βολές. Του εξηγούν ότι το φάουλ δόθηκε πριν ξεκινήσει την προσπάθειά του για lay-up. Αυτός είναι ο λόγος που παραπονιέται και ο Δημήτρης Παπαδόπουλος. Την ίδια στιγμή που έχουμε time out, που ζήτησε ο Στράτος Κουκουλεκίδης 62-56, 6 και 17 πριν το τέλος της συγκλονιστικής αναμέτρησης. Τελικά όσο δεν ήμασταν εδώ πέρα, η απόφαση
των 3 γετών άλλαξε και δόθηκαν 2 βολές για τον Άρη Κορονίδη. Αντίπαλο του Κανελόπουλο. Υπότι του Γκάμουρα. Γκάμουρας μαρκάρει τώρα και τον Κορονίδη. Ο Κορονίδης θα κερδίσει και το φάουλ. Κοντόπουλος θα σηκωθεί για 3. Άστοχος επιθετικό ριμπάουντ του Δημητριάδη. Η υποψία φάουλ εκεί πέρα δεν δίνεται τίποτα. Αλλά δίνουν τεχνική ποινή στο Δημητριάδη για διαμαρτυρία. Και άμα είναι στο Δημητριάδη, όπως νομίζω ότι είναι και το 5ο φάουλ. Έτσι γίνεται. Απομένουν 20 δευτερόλεπτα και 8 δέκατα. Όλα είναι για τον Ερμήλα Καδά.